Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του Farmer Revolution. Είμαι ο Δημήτρης και σήμερα θα σας παρουσιάσω ένα καινούριο κλαδευτικό ψαλίδι μπαταρίας από την εταιρεία Campagnola, το μοντέλο Nova 40. Η εταιρεία Campagnola, μια ιταλική κατασκευάστρια εταιρεία όπου έχει μια τεράστια ουσιαστικά γκάμα από αγροτικά μηχανήματα, τόσο για την ελαιοσυγκομιδή αλλά και για εργαλεία κλαδέματος, μας παρουσίασε δύο νέα ψαλίδια μπαταρίας, το Nova 35 αλλά και το Nova 40. Το ψαλίδι που θα σας παρουσιάσω είναι αυτό που κρατάω στα χέρια μου. Πρόκειται για το μοντέλο, όπως είπαμε, Nova 40 και κατά την προσωπική μου άποψη είναι ένα από τα πιο όμορφα και designaτα ψαλίδια που έχω πιάσει στα χέρια μου. Πραγματικά πάρα πολύ προσεγμένο με την λεπτομέρεια στην κατασκευή του. Κατασκευάζεται στην Ιταλία με πολύ μεγάλο άνοιγμα στις λεπίδες όπου φτάνει τα 65 χιλιοστά με μέγιστη διάμετρο κοπής τα 40 χιλιοστά και σίγουρα αυτό που το κάνει να ξεχωρίζει είναι ότι μπορούμε να το συνδέσουμε και με το κινητό μας καθώς διαθέτει Bluetooth και μέσω της εφαρμογής της εταιρείας Campagnola όπου υπάρχει και η ελληνική γλώσσα, άρα μπορούμε πολύ εύκολα να το χειριστούμε, να κάνουμε ρυθμίσεις τόσο στο άνοιγμα της λεπίδας για τη δεύτερη σκάλα, να δούμε πόσες κοπές έχουμε κάνει, αλλά και διάφορες πληροφορίες σχετικά με τη συντήρηση του ψαλιδιού. Η τάση λειτουργίας του ψαλιδιού είναι στα 21,6V και μάλιστα το ψαλίδι έρχεται σαν solo, δηλαδή μόνο του και μπορούμε εμείς να φτιάξουμε ένα πακέτο ανάλογα τις ανάγκες που έχουμε. Δηλαδή να επιλέξουμε την μπαταρία που θέλουμε εμείς με 2,5 αμπερόρια χωρητικότητα όπως είναι αυτή εδώ που κρατάω στα χέρια μου είτε με 5 αμπερόρια χωρητικότητα. Εδώ όμως να τονίσω ότι όσο μεγαλώνει η χωρητικότητα της μπαταρίας τόσο αυξάνεται το βάρος. Τώρα, μιας και μιλάμε για το βάρος, το ψαλίδι χωρίς την μπαταρία τοποθετημένη πάνω σε αυτό είναι 830 γραμμάρια σχεδόν και το αναφέρω αυτό καθώς το βάρος, όπως είπαμε, θα διαμορφωθεί το τελικό ανάλογα την μπαταρία που θα επιλέξουμε. Τώρα, με τοποθετημένη την μπαταρία με 2,5 αμπερόρια χωρητικότητα, όπως είναι τώρα εδώ δηλαδή, το βάρος του διαμορφώνεται στο 1 κιλό και 200 γραμμάρια. Τώρα, όσο αφορά όμως το ψαλίδι, θα ξανατονίσω ότι είναι πάρα πολύ προσεγμένο κατασκευαστικά. Πρόκειται για ένα ψαλίδι με επαγγελματικές προδιαγραφές, πολύ καλή ποιότητα κατασκευής. Οπότε θα τον ενεργοποιήσουμε να δούμε και την ταχύτητα κοπής που μπορεί να κάνει. Πατάμε εδώ το κουμπί που έχει στα πλάγια 2 φορές και πατάω να ανοίξει. Βλέπουμε ότι πραγματικά είναι πάρα πολύ γρήγορο, όπως πρέπει να είναι ένα επαγγελματικό ψαλίδι. Φυσικά διαθέτει προοδευτική κοπή ή γρήγορη κοπή. Εδώ τώρα έχουμε ενεργοποιήσει την προοδευτική κοπή και μπορούμε να το αλλάξουμε πάρα πολύ εύκολα πατώντας απλά το κουμπί εδώ 2 φορές. Ακούσαμε έναν ήχο και τώρα βλέπουμε ότι έχει απενεργοποιηθεί η προοδευτική κοπή. Και ξαναπατάμε 2 φορές άμα θέλουμε το κουμπί. Ακούμε 2 ήχους και η προοδευτική κοπή είναι ενεργοποιημένη. Οπότε πραγματικά βλέπουμε ότι έχει έναν πάρα πολύ γρήγορο τρόπο για να μπορούμε να αλλάξουμε την γρήγορη κοπή με την προοδευτική. Όπως όλα τα ψαλίδια, έτσι και το συγκεκριμένο έχει τη δυνατότητα να επιλέξουμε 2 επιλογές όσο αφορά το άνοιγμα των λεπίδων. Εδώ έχουμε το μεγαλύτερο άνοιγμα, δηλαδή το 100% το άνοιγμα των λεπίδων και μπορούμε να επιλέξουμε μία ακόμα επιλογή με πιο μικρό άνοιγμα, όπου μπορούμε ουσιαστικά αυτό να το ρυθμίσουμε από την εφαρμογή μέσω του κινητού μας δηλαδή, είτε 50%, 60%, 70% είτε 80% το άνοιγμα της λεπίδας. Αυτό έχει να κάνει ανάλογα με το είδος του κλαντέματος που κάνουμε, το πόσο θέλουμε να είναι το άνοιγμα των λεπίδων ώστε να κάνουμε πιο γρήγορες κοπές. Αυτό μπορούμε να το πετύχουμε ουσιαστικά πατώντας τη σκανδάλη παρατεταμένα. Εδώ θα ακούσουμε έναν ήχο τώρα και θα περιμένουμε να ακούσουμε άλλους 2. Τους ακούσαμε και αμέσως βλέπουμε τώρα ότι το άνοιγμα των λεπίδων έχει μικρύνει και έτσι μας επιτρέπει να κάνουμε πολύ γρήγορα κοψίματα. Φυσικά και εδώ έχουμε την επιλογή είτε προοδευτικής κοπής είτε γρήγορης κοπής. Αλλά έχουμε και την επιλογή, εάν για παράδειγμα κάνουμε κοπές σε κάποια ξύλα με μικρή διάμετρο και χρειαστεί να κάνουμε μια μεγαλύτερη κοπή, δεν χρειάζεται να ξανακάνουμε τη διαδικασία, απλά πατάμε τη σκανδάλη μία στα γρήγορα μέχρι τέρμα και βλέπουμε ότι ανοίγει στη μέγιστη διάμετρο κοπής, κάνουμε τη μεγάλη κοπή που θέλουμε, ξαναπατάμε τη σκανδάλη και συνεχίζουμε πάλι να κάνουμε τις κοπές σε ξύλα με μικρότερη διάμετρο. Οπότε ας περάσουμε να δούμε και λίγο την εφαρμογή από το κινητό, αφού έχει συνδεθεί με το ψαλίδι, να δούμε τι ρυθμίσεις μπορούμε να κάνουμε. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε ήδη συνδεθεί στην εφαρμογή του κινητού και αυτό που βλέπουμε είναι ότι μας δίνει τις πληροφορίες
τόσο σε τι κατάσταση βρίσκεται η μπαταρία, το άνοιγμα των λεπίδων που είπαμε, όπου ουσιαστικά αφορά τη δεύτερη επιλογή ανοίγματος για πιο μικρές κοπές, μας δίνει πληροφορίες για συνολικές κοπές που έχουμε κάνει, ημερήσιες κοπές, αλλά και αποτυχημένες ή διεκομμένες κοπές που μπορεί να έχουν γίνει. Επίσης, συνεχίζουμε και βλέπουμε ότι μας δίνει τη δυνατότητα να ρυθμίσουμε το ποστό ανοίγματος των λεπίδων που είπαμε για τη δεύτερη επιλογή. Οπότε πατάμε εδώ. Αυτή τη στιγμή είναι στο 60% και μπορούμε να το πάμε είτε 50, είτε 70, είτε 80%. Και αυτό έχει να κάνει με την επιλογή που έχουμε. Οπότε το πάω εδώ στο 80 ώστε να το δούμε μετά και στο ψαλίδι. Πατάμε επιβεβαίωση και επίσης μας δίνει μία ακόμα επιλογή ώστε να ρυθμίσουμε την επικάλυψη των λεπίδων. Δηλαδή το πόσο θα εφάπτονται οι λεπίδες. Και εδώ βλέπουμε ώστε μας δίνει 3 επίπεδα. Πραγματικά πάρα πολύ χρήσιμο και αυτό ανάλογα το είδος του κλαδέματος που θέλουμε. Και επίσης έχουμε την επιλογή, εδώ που λέει σημειώσεις, να συμπληρώσουμε στην εφαρμογή κάποια σημείωση που θέλουμε με την τοποθεσία που θέλουμε να θυμόμαστε κάτι, είτε κάποια ρύθμιση στο ψαλίδι ή γενικά μια οποιαδήποτε πληροφορία. Και κάτι ακόμα που μπορούμε να βρούμε μέσα από την εφαρμογή είναι ότι μας δίνει πρόσβαση και στα εγχειρίδια, δηλαδή τις οδηγίες χρήσεως. Οπότε έχουμε τόσο ένα εγχειρίδιο χρήσης για γρήγορη εκκίνηση, τα σχέδια ανταλλακτικών τόσο για το μοντέλο το Nova 35 ή το Nova 40, αλλά και να μπορούμε άμεσα να επισκεφτούμε και την ιστοσελίδα της εταιρείας Campagnola με το συγκεκριμένο μοντέλο που μας ενδιαφέρει. Τώρα, μιας και ήδη, όπως είδαμε από την εφαρμογή, έχουμε επιλέξει στην δεύτερη επιλογή του ανοίγματος λεπίδες στο 80%, τώρα είμαστε στο 100%, οπότε για να το δούμε για παράδειγμα θα πατήσω πάλι παρατεταμένα τη σκανδάλη, θα περιμένουμε λίγα δευτερόλεπτα. Και τώρα βλέπουμε ότι το άνοιγμα των λεπίδων είναι στο 80%. Οπότε, όπως είπαμε, ρυθμίζουμε το άνοιγμα των λεπίδων ανάλογα το είδος του κλαδέματος που κάνουμε. Ένα πολύ σημαντικό βάρος πάνω σε ένα ψαλίδι είναι η ίδια η μπαταρία. Αλλά υπάρχει η επιλογή να αφαιρέσουμε την μπαταρία πάνω από το ψαλίδι μέσω του καλωδίου προέκτασης της μπαταρίας της εταιρείας Campagnola. Και εδώ να τονίσω ότι το συγκεκριμένο καλώδιο είναι πάρα πολύ ποιοτικό, σιλικόνης φαίνεται, όπου πραγματικά αν το πιάσετε στα χέρια σας θα καταλάβετε ότι η ποιότητά του είναι εξαιρετική και δεν θα μας ενοχλεί κατά την εργασία μας, καθώς δεν θα μπλέκει. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι ουσιαστικά να αφαιρέσουμε την μπαταρία πάνω από το ψαλίδι, να συνδέσουμε την μπαταρία στη μία άκρη από το καλώδιο, εδώ, αφήνουμε την μπαταρία εδώ πέρα, και την άλλη άκρη την τοποθετούμε στο ψαλίδι. Και πατάμε να ενεργοποιήσουμε το ψαλίδι. Και βλέπουμε ένα ψαλίδι πλέον με πολύ μικρό μέγεθος. Ουσιαστικά έχει φύγει η μπαταρία στο κάτω μέρος του ψαλιδιού. Πολύ χαμηλό βάρος. Είμαστε στα 830 με 850 γραμμάρια λόγω της προέκτασης. Και εδώ έχουμε ένα ψαλίδι που προορίζεται σίγουρα για επαγγελματική χρήση, καθώς έχει πολύ γρήγορη κοπή, μεγάλο άνοιγμα των λεπίδων, μεγάλη δυνατότητα κοπής τα 40 χιλιοστά όπως είπαμε. Και σίγουρα είναι ένα ψαλίδι πάρα πολύ ξεκούραστο στη χρήση του. Οπότε τώρα πιστεύω ότι είμαστε έτοιμοι να πάρουμε το ψαλίδι και την προέκταση, τη θήκη τόσο για το ψαλίδι αλλά και τη θήκη για την μπαταρία και να πάμε να κάνουμε και κάποιες δοκιμές. Πάμε.
Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό μέρος του βίντεο, θα ξεκινήσω πρώτα από την ποιότητα κατασκευής του ψαλιδιού, μιας και ήδη έχω αναφέρει ότι είναι πάρα πολύ προσεγμένο. Αυτό που το κάνει όμως να ξεχωρίζει είναι ότι έχει μια πολύ καλή εφαρμογή των υλικών μεταξύ τους, δηλαδή τα πλαστικά μέρη δεν προεξέχουν, πολύ καλή υφή, εδώ μια υφή σαν ανθρακόνημα. Γενικά ένα ψαλίδι, εκτός από το πολύ όμορφο που έχω τονίσει, πάρα πολύ καλό και κάθεται πάρα πολύ καλά στο χέρι μας. Τώρα αυτό που το κάνει να ξεχωρίζει σίγουρα και στην πράξη είναι ότι λόγω ότι έχει πολύ μεγάλο άνοιγμα στις λεπίδες, 65 χιλιοστά, μπορεί με αυτόν τον τρόπο να κάνει επίσης πάρα πολύ άνετα κοπές σε ξύλα με μεγάλη διάμετρο, τα 40 χιλιοστά που έχει μέχρι στη διάμετρο κοπής. Και αυτό ουσιαστικά οφείλεται ότι οι λεπίδες, το άνοιγμα είναι μεγαλύτερες, άρα το ψαλίδι μπορεί να αποκτήσει την ισχύ του, όπως κινείται δηλαδή, για να κάνει άνετα την κοπή, όπως είδαμε και σε ξύλα ελιάς, που όλοι μας γνωρίζουμε ότι το ξύλο της ελιάς είναι αρκετά σκληρό, και πετύχαμε πάρα πολύ άνετα κοπές σε ξύλα με μεγάλη διάμετρο σε ελιά με το συγκεκριμένο μοντέλο. Επίσης στις δοκιμές είδαμε ότι το δοκίμασα και με το καλώδιο προέκτασης, αφαιρώντας την μπαταρία πάνω το ψαλίδι και βάζοντας την στη ζώνη, στη θήκη που έχει, και πραγματικά εκεί το ψαλίδι ανεβαίνει κατηγορία, καθώς εκτός ότι είναι ένα επαγγελματικό ψαλίδι και μας επιτρέπει να κάνουμε κοπές σε ξύλα με μεγάλη διάμετρο και μάλιστα πάρα πολύ γρήγορα, γίνεται ταυτόχρονα και πάρα πολύ ελαφρύ, όπου αυτό είναι που αναζητάει και ένας επαγγελματίας. Καθώς όταν λέμε ένας επαγγελματίας, μπορεί ένα ψαλίδι αυτής της κατηγορίας να το δουλεύει ακόμα και 1, 2 ή 3 μήνες ανάλογα την καλλιέργεια που έχει. Υπάρχουν κλαδευτάδες όπου δουλεύουν αρκετούς μήνες ένα ψαλίδι και αυτό που ζητάνε είναι προφανώς να έχει την απαιτούμενη ισχύ, αλλά να είναι ελαφρύ και γρήγορο. Και προφανώς το συγκεκριμένο μοντέλο καλύπτει τις συγκεκριμένες απαιτήσεις. Και σε αυτό το σημείο ας περάσουμε να δούμε και πόσο κοστίζει το ψαλίδι που σας παρουσίασα, και όπως ήδη έχω αναφέρει, το ψαλίδι έρχεται solo, δηλαδή όχι σε κάποιο πακέτο, καθώς έτσι μπορεί ο καθένας να φτιάξει το δικό του πακέτο ανάλογα της ανάγκης που θέλει. Οπότε ας περάσουμε να δούμε και πόσο κοστίζει το κάθε κομμάτι από αυτά. Και θα ξεκινήσουμε πρώτα από το ψαλίδι της εταιρείας Campagnola, το Nova 40, χωρίς μπαταρία, όπου θα το βρούμε στην τιμή των 450 ευρώ. Και περνάμε και στον φορτιστή Koala, όπου εδώ πραγματικά έχουμε έναν έξυπνο φορτιστή, πάρα πολύ ιδιαίτερο θα έλεγα, καθώς μπορεί να φορτίζει ταυτόχρονα 3 μπαταρίες, αλλά να αναγνωρίζει και την τάση της μπαταρίας, καθώς μπορεί να φορτίσει 2 διαφορετικών ειδών μπαταρίες, δηλαδή τόσο στα 14V αλλά και στα 21, να μπορέσει να κάνει τόσο συντήρηση στην μπαταρία, αλλά και αναγέννηση της μπαταρίας όταν χρειαστεί, δηλαδή όταν έχουμε αφήσει πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα την μπαταρία. Και η τιμή του φορτιστή είναι στα 145 ευρώ. Και όσο αφορά τις μπαταρίες, εδώ έχουμε 2 επιλογές. Έχουμε την μπαταρία με 2,5 αμπερόρια χωρητικότητα, όπου θα τη βρούμε στην τιμή των 116 ευρώ, και την μπαταρία με 5 αμπερόρια χωρητικότητα στην τιμή των 144 ευρώ. Όσο αφορά το καλώδιο προέκτασης, θα το βρούμε στην τιμή των 90 ευρώ. Και φυσικά θα βρούμε το ψαλίδι αλλά και όλα τα υπόλοιπα μέρη του ψαλιδιού στα συνεργαζόμενα καταστήματα με την εταιρεία Vavacas. Φτάνοντας στο τέλος για το σημερινό μας βίντεο, όπου σας παρουσιάσα ένα ψαλίδι μπαταρίας της εταιρείας Campagnola, το μοντέλο Nova 40. Κατά την προσωπική μου άποψη, θα το ξανατονίσω για ακόμα μια φορά, είναι ένα από τα πιο όμορφα ψαλίδια που έχω πιάσει στα χέρια μου και από τα πιο δυνατά. Πραγματικά, αν το πιάσει στα χέρια σας θα καταλάβετε τι εννοώ. Και σίγουρα σε αυτό το σημείο να πω και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στην εταιρεία Vavacas για την παραχώρηση του ψαλιδιού για τις ανάγκες του βίντεο. Αν σου άρεσε το βίντεο, πάτε ένα like, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου ώστε να ενημερώνεσαι για ό,τι καινούριο κυκλοφορεί στον αγροτικό τομέα. Γεια σας.